Δεν είναι εδώ το γαμάκο. Λίγο μεγάλη. Τώρα κανονικά αυτά στην τηλεόραση είναι ένα κόμμα που καλαμίζω το όλες. Δεν ήμουν στην άστη τηλεόραση. Αλλά δεν καλή μου και τα ναύτα. Γιατί ας έμεινε ο παραγωγείται. Το πρόβλημα πέρας και γυλάτε. Μπάστα, άρχισε κανένα να έρχεται Βασικά δεν θα δεις κανένα έρχεται, θα ακούσει ένα αγκού. Ας πας κάμερα ρε. Πάνω μες το λέμε με ρούσα Μαλακία. αποθηκευτεί. Καβιάρης, καβιάρης! Μαλάκα! Άμα σταμάτησε μας γάμισε. Σταμάτησε. Πήγε μαλάκα. Και είχα μέσα το κουμέντο μαλάκα! Μαλάκα μου κοπήκανε τα πόδια. Και συνεχίζει ο μαλάκας. Μαλάκα θα ήμουν νεκρός τώρα. Πάλι καλά παιδιά, τα λίκα, όχι μαλακίες. Πάμε και κάτω. Είχε χιλιόμετρα πάντα πάλι τελικά. Μαλάκα, να νικήσεις μας έκανε Πήγαινε γρήγορα. Πες αποθηκευτεί. Όχι ρε, δεν πήγαινε γρήγορα, δεν μου πήγαιναμε γρήγορα. Αλλά έχει πιάσει το άλλο ρεύμα άλλο μαλάκα. Δεν θα παθαίνε μαλακία, εμείς όλο τον δρόμο γάμο το Χριστό. Ναι, αυτό φταίει μαλάκα, πες θέλεις να καβιαρίσεις να πάμε στον δρόμο. Πάμε να ακούσουμε Ναι. Αυτό πάει χώρο με την μία. Να σκάσει την πάρουμε ανοιχτά αυτή τη στροφή. Νομίζω όχι. Δεν ξέρω πώς το πήρα, εκείνη την ώρα κοιτούσα τον χάρο με τα μάτια μου. Δεν βγήκε η κάμερα, τελείωσα. Είχα φύγει μπροστά μου κάπου σας να δοξάζεις για πάντα τον σατανά. Ορίστε σατανάς. Είδες για να ακούς πανούσε. Πήγε ο σατανάς μέσα στα μάξι. Σήμερα, πώς το λέμε ρε. Ε? Ο Αλαμάνος